Ευδαίμονες, εις κακόν, αγευστός Ευδαίμονες, εις κακόν, αγευστός Εις γαράν συστή Θεόθεν δόμος, άτα σου δεν ελείπει γενεάς επί πλήθος έρπων. Αρχαία τα λαδακιδά νίκων, ορό με ποίηματα φθητών, επί ποίημας υπίπτοντα. Νυν χάρες χάτας υπερίζας, ω τέταυτο εν ειδή που δόμης, κατάვნην φοινία, θεών των ερτέρων, άμα κόνης λογουτάνια και φρενών ερηνής. Τε ζευ δύνασιν της ανδρών, υπερβασία κατάσχει. Δυνάστας κατέχεις, Ολύμπου μαρμαρόες ανέγλαν, το τε έπειτα και το μέλλον και το πριν, επαρκές νόμος όδε. Ουδέν ερπιθνητών βιώτο, πάμπολη γε εκτός άτας. Θεός, Άγι προσάταν. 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 Πράσι δε ολίγης των χρόνων, εκτός άτας. Άκλαυτος, άφιλος, ανημένεος, ταλέφρον άγομαι, ταν ποιμάταν οδόν, ουκέ τιμητόδε, λαμπάδος ιερόν όμα, θέμης οράν, ταλένα, των δαιμών πότμων, αδάκριτον, ουδείς φίλων στενάζει. Αρίστα ειδάς, κι εγώ ως πρώτο θανήν, ως ουδ αν, εις πάψετάν. Η χρήη λέγει, που κάξεθ ως τάχιστα, και κατηρεφή τύμβο περιπτύξαντες. Ως ήρικ εγώ, άφετε μόνην έρημον, ή τα χρή θανήν, ήτεν τι αύτη ζώσαν την φεύγην στέγη. Εμείς γαραγνοί, του πει τίνδε την κόρη, με τικίας δουν της άνω στερήσετε. Ου γαρπότ, ουταν, ή τέκνον μη τυρέφην, ου τυπώσεις μπει, κατ' θανόν ετίκετο. Δια πολιτών, των δανειρώμην πόνων. Τίνος νόμου, δι' ταύτα προς χάριν λέγω, πόσις μεν
αν μη κατθανόντος, άλλος ειν. Και πες, απ' άλλου φωτός, ή του δίμπλακον, μητρός δεν άιδου, και παντρός και κεφθότην, ουκέστα αδελφός, ως της αμβλάστη ποτέ. Ποιαν παρεξελθούσα δαιμόνων δίκην, τι χρήμε την δύστηνον εστεούσα τη βλέπειν, την αυδάν ξημάχων. Επήγε δι, την της έβαιαν ευσεβούς εκτισάμιν. Αλεύγε την κάθιστη, μη πολλουσέ την τροχούσα μιλητήρας ηλίου τελεί. Ενίσυ των σών αυτός εξπλάχνων, έναν έκει νεκρόν, αμοιβών αντιδούσες. Ανθόν έχεις μεν, τον άνω βαλών κάτω, ψυχή τα τίμος εν τάφο κατώτης. Έχεις δε τον κάτωθεν, εν δά δε άφθεον, άμυρον, ακτέριστον, ανώσιον έκει. Ον ούτε συμμέτεστη, ούτε της άνω θεήσει, αλεξού βιάζονται τάδε. Ευδαιμονίας πρώτον υπάρχει. Πολλό το φρονί, Τι δε τα γέης Θεού μηδένα σε πρώτον υπάρχει. Μεγάλη και λόγη, μεγάλας πληγάς, των υπεράφχων αποτίσαντες. Μηδέν ασέπτην, μεγάλη δε λόγη, μεγάλας πληγάς, των υπεράφχων Το φρονί εδίδαντες, γύρα το φρονί εδίδαξαν. Πολλό το φρονί ευδαιμονίας πρώτον υπάρχει.